Αραγές όπλων. Αγαπητοί μου αδελφοί, σήμερα η Αγία μας Εκκλησία μας παρουσιάζει τον τίμιο και ζωοποιό σταυρό ως το αραγές όπλων, ακαταμάζητον όπλων, άπλωτον όπλων. Πράγματι, αδελφοί μου, ο σταυρός του Χριστού για εκείνον που πιστεύει πραγματικά είναι όπλο, με το οποίο ο Χριστός νίκησε την αμαρτία και εξέβαλε έξω τον άρχοντα του κόσμου τούτου, τον διάβολο δηλαδή. Δια του σταυρού ο Χριστός πραγματοποίησε όσα είχε πει με παραβολές. Έδεσε τον καθοπλισμένο ισχυρό και μας απέσπασε από τη θανατηφόρο δουλεία του για να μας καταστήσει δικούς του, περιούσιο λαό του, σώμα του, που ζει με τη δική του άφθαρτη και αιώνια ζωή. Σε αυτή τη νίκη του Χριστού όμως, εμείς οι χριστιανοί δεν συμμετέχουμε κατά τρόπο μαγικό. Για να καταστεί η του σωτήρος ημών νίκη, η μετέρα νίκη, πρέπει και εμείς με τη σειρά μας να αγωνιστούμε και να νικήσουμε, μας λέγει ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας. Η νίκη της κεφαλής του Χριστού γίνεται νίκη των μελών των χριστιανών, μόνο όταν τα μέλη δεχτούν να αγωνιστούν τον καλόν αγώνα, που αγωνίστηκε η κεφαλή τους, μας λέγει ο Άγιος Αυγουστίνος. Και τούτο διότι ο Θεός από αγάπη και σεβασμό προς το λογικό πλάσμα του χειρότερου, τον άνθρωπο, θέλει η σωτηρία μας να μην είναι μόνο έργο της δικής του δυνάμεως, αλλά και έργο της δικής μας ελευθερίας και συνεργασίας. Αυτό άλλωστε απαιτεί κατά τους Ορθοδόξους πατέρες η Θεία Δικαιοσύνη. Να νικηθεί ο άδικα νικήσας διάβολος από τον άδικα νικηθέντα άνθρωπο, αυτό μας λέγει ο Άγιος Ειρηναίος. Να ανατραπεί ο δια της ανθρώπινης αμαρτίας επικρατήσας τύραννος, δια της αγιότητας του ανθρώπου, μας λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Ο άνθρωπος που έγινε δούλος με την ανυπακοή του, να γίνει τώρα ελεύθερος με την υπακοή του, μας λέγει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Έτσι ο Θεός επιτρέπει στον ουσιαστικά νικηθέντα ήδη διάβολο να κρατά μέχρι της Δευτέρας παρουσίας τη δύναμή του. Το επιτρέπει να πολεμάει τους χριστιανούς με τα πονηρά όπλα που διαθέτει. Το επιτρέπει επειδή ξέρει ότι οι χριστιανοί μπορούν να νικήσουν, αρκεί να το θέλουν, χάρη στον ασυγκρίτως ισχυρότερο όπλο που τους έχει δώσει, το αραγές όπλο που είναι ο Σταυρός. Ποιες όμως μορφές παίρνει αυτός ο πόλεμος μεταξύ διαβόλου και χριστιανών? Οι πνευματικοί συγγραφείς μας εξηγούν ότι τρία είναι κυρίως τα μέσα από το συνειποιεί ο πονηρός. Είναι οι πειρασμοί, οι θλίψεις και οι διωγμοί. Σε αυτά προσθέτουν οι χριστιανοί μπορούν και οφείλουν να αντιτάξουν τρεις μορφές σταυρού: την αντίσταση στους πειρασμούς, την υπακοή στις θλίψεις και την καρτερία στους διωγμούς. Ο διάβολος αρχίζει συνήθως ήπια, προσπαθεί με τους πειρασμούς να δενεάσει και να σαγηνεύσει τις ψυχές, τις οποίες για του Αγίου Βαπτίσματος έχει εγκαθιδρύσει την Βασιλεία του Χριστός, όχι μόνο με τους χονδροειδείς, τους εύκολα αναγνωρισμένους, αλλά και με τους πολύνεπτους πειρασμούς, τους μεταφιεσμένους, τους ύπουλους και καμουφλαρισμένους. Αυτός γάρ ο σατανάς μετασχηματίζεται εις άγγελο φωτός. Η αντίσταση στους πειρασμούς αυτούς είναι οδυνηρωτάτη. Ο Άγιος Μάξιμος την ονομάζει ανέμακτη σταύρωση, το κρατή των παθών, και αντιτάσσεται στις πειρασμείς. Χαρακτηρίζεται από τους πατέρες ως αληθινή έκπληξη. Αποτέλεσμα αυτής της σταυρώσεως είναι η νίκη, η κατατρόπωση του πονηρού και η γελιοποίησή του. Τότε ο διάβολος καταφεύγει σε ένα ισχυρότερο μέσο που είναι οι θλίψεις. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος παρουσιάζει τις θλίψεις με το δίμιο, που προσπαθεί με τα βάσανα να κάνει τους θλιβωμένους να αρνηθούν το Θεό. Αλλά όπως οι μάρτυρες, έτσι και οι θλιβόμενοι μπορούν με την υπομονή να νικήσουν και να στεφανωθούν. Όχι μόνο ματαιώνονται τα διαβολικά σχέδια, αλλά και δοξάζεται ο Χριστός. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, που τόσες θλίψεις πέρασε στη ζωή του, μας λέει ότι το να κάνουμε το Θείο θέλημα είναι
εφανέρωσης της δυνάμεως του Θεού. Όταν όμως τα δύο πρώτα μέσα αποτύχουν, ο διάβολος καταθέτει στους διωγμούς, διεγείρει εκείνους που βρίσκονται μακριά από το Θεό κατά των χριστιανών, με την ελπίδα ότι έτσι θα καταστρέψει και θα εξαφανίσει από τη γη όσους δεν μπορεί να νικήσει με τις θλίψεις και τους πειρασμούς, αλλά και εδώ νικάται και γελιοποιείται δια του Σταυρού. Αυτό αποδεικνύεται σαφέστατα στην εποχή μας, εποχή που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί εποχή των διωγμών. Αδελφοί μου, ο διάβολος με τους πειρασμούς, τις θλίψεις ή τους διωγμούς προσπαθεί να καταστρέψει τους χριστιανούς, τα παιδιά του Θεού. Η χάρη όμως, το αραγές όπλο που μας έχει δώσει η αγάπη του Θεού, το μόνο που πετυχαίνει είναι να αυξάνει τον αριθμό των Αγίων και των ελεκτών. Προσπαθεί να καταστρέψει την Εκκλησία και το μόνο αποτέλεσμα είναι ότι συνεργάζεται και αυτός αρνητικά βέβαια